Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 21 Αυγούστου του 2024. Είχαμε χθες το ατύχημα, τελικά βρήκα το λάθος, ήταν δικό μου που καταστράφηκε το χθεσινό δελτίο και αναγκαστήκαμε να κάνουμε ένα δελτίο συνεπτυγμένο και κάτω από έκτακτες συνθήκες. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι δεν θα ξανασυμβεί. Από ό,τι βλέπω και από τις θέσεις στάθμευσης στους δρόμους, οι περισσότεροι είμαστε σε διακοπές, να περνάτε καλά όπου βρίσκεστε, είτε παραθύνα Λος ή στις κορφές των βουνών που ορισμένοι προτιμούν, που έχει και δροσιά. Είχαμε ορισμένες βροχοπτώσεις στην Ελλάδα, ευτυχώς χωρίς καταστροφές από ό,τι ξέρω. Έβρεξε και στα δικά μας πάνω, καλή εξέλιξη. Γιατί διαπιστώνω ότι ότι υπάρχουν καταστροφές στις παραγωγές. Είδα σήμερα και αρκετά δημοσιεύματα γι' αυτό. Λόγω της ανομβρίας και της κατάστασης του καιρού. Όσον αφορά τώρα τον καιρό, θα ήθελα να πω ότι βάλαμε όπως είδατε στο κανάλι μας, μια συνέντευξη του κυρίου Φόσκολου. Ο κύριος Φόσκολος μιλάει για κλιματική αλλαγή, τη δέχεται ότι υπάρχει. Απλά δεν συμφωνεί με την άποψη ορισμένων στο εξωτερικό κυρίως, που λένε ότι οφείλεται σε εκπομπές διοξιδίου του άνθρακος και στο νέφος ή η υπερθέρμανση του πλανήτη, ότι έχει ανθρωπογενή χαρακτηριστικά. Δεν το πιστεύει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ο ομιλών δεν έχει μπει ποτέ σε αυτή την συζήτηση, ούτε πρόκειται να μπω, γιατί είναι ένα σύνθετο ζήτημα. Εγώ μένω σε αυτό που βλέπω, ότι τα ποτάμια στέρεψαν, οι πηγές που έτρεχαν, όχι δεκαετίες, αιώνες, στέρεψαν, ότι καταστρέφονται οι καλλιέργειες, καταστρέφεται η χλωρίδα και η πανίδα, υπάρχει ολόκληρο βουνό εκεί σε εμάς, εξαφανίστηκαν τα αγρίμια, γιατί δεν έχει να πιούν νερό. Οπότε πρέπει κάποια στιγμή από αυτόν τον οπαδισμό να απεμπλακούμε και να μην παθαίνουμε ταραχή όταν ακούμε κλιματική αλλαγή και βλέπουμε πίσω από οποιονδήποτε μιλάει για αυτήν τα συμφέροντα και όλα αυτά. Γιατί υπάρχει και η σκληρή πραγματικότητα που μας προσγειώνει. Όπως για παράδειγμα αυτή που μας λέει εδώ ένας φίλος. Προσέξτε. Ελίας Ορεστόν 1008. Δεν κατάλαβα. Σχόλιο. Πείτε ό,τι θέλετε. Εγώ βλέπω ότι τους τελευταίους χειμώνες δεν χιόνισε όπως χιόνιζε παλιότερα, δεν έβρεξε όπως έβρεχε παλιότερα. Εννοώ τα δικά μου χρόνια 1967 και μετά. Εγώ είμαι από ένα χωριό του Πηλίου, το οποίο όπως όλα κατάντησαν ζούγκλα βλάστησης λόγω έλλειψης κτηνοτροφίας και γεωργίας, αλλά οι χειμώνες μοιάζουν πλέον σαν τα παλιά φθινόπορα. Χιονίζει λίγο και βρέχει λίγο. Πολλές από τις πηγές που έτρεχαν ασταμάτητα όλα τα χρόνια, τώρα από τον Ιούνιο σταματούν. Τα τελευταία χρόνια η θερμοκρασία στο χωριό φτάνει τους 40 βαθμούς. Δεν ξέρω τα αίτια, αλλά ο καιρός έχει αλλάξει, αυτή είναι η αλήθεια. Να σας πω κάτι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ας μείνουμε λοιπόν σε αυτό, ας μείνουμε στις διαπιστώσεις και ας δούμε πού μας επηρεάζει αυτή η κατάσταση και πώς μπορούμε να επηρεάσουμε εμείς τις συνέπειες, πώς μπορούμε να μετριάσουμε τις συνέπειες. Για παράδειγμα, ήρθε ένας φίλος σήμερα από το Διακοφτό και του είπα, πηγαίνοντας από την Κόρινθο μέχρι την Πάτρα, υπάρχουν δεκάδες ρέματα που κατεβαίνουν και χήμαροι από τα βουνά, από τις οροσειρές στη θάλασσα και όλο το χειμώνα ποτίζουμε τη θάλασσα, ρίχνουν τα νερά του στη θάλασσα. Και μετά μου έρχονται τον Ιούνιο, τον Αύγουστο και λένε δεν έχω νερό. Κράτα το εκεί, βρες έναν τρόπο, οργανωθείτε οι τοπικές κοινωνίες, τι να κάνουμε. Φράξτε αυτά τα ρέματα που τρέχουν στη θάλασσα και όταν χρειαστείτε το νερό θα το έχετε εκεί. Δεν είπαμε τίποτα άλλο λοιπόν. Και αν περνάει κάτι από το χέρι, αν επιστημονικά διαπιστώσουμε ότι παίζουμε κι εμείς κάποιο ρόλο σε αυτό που λέγεται κλιματική αλλαγή,
τότε να το συζητήσουμε στην κοινωνία, να καταλήξουμε κάπου, αν θέλετε και με τοπικά δημοψηφίσματα, για να αποκλείσουμε τα συμφέροντα και όλα αυτά, και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, να βελτιώσουμε, να μετριάσουμε τις καταστροφικές συνέπειες αυτής της αλλαγής του κλίματος, και αν μπορούμε να επηρεάσουμε, να το μετριάσουμε αν μπορούμε. Δηλαδή δεν μπορούμε κάποια στιγμή να συζητήσουμε με όρους απλής λογικής, όπως μας είπε ο φίλος μας από το Πήλιο. Εντάξει ρε παιδιά, κάπου λίγο έλεος. Είπαμε, ο οπαδισμός δεν κάνει καλό. Μην βλέπουμε πίσω από οτιδήποτε τα κέντρα, τα διάφορα, χωρίς να λέω ότι δεν υπάρχουν. Λέει ο Φόσκολος ότι με το παιχνίδι που στείνεται πίσω από την υπάρχουσα κλιματική αλλαγή προσπαθούν, κρύβονται συμφέροντα, λέει, 340 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Μπορεί να είναι αυτό. Ελάτε να μην παίξουμε εμείς αυτά τα παιχνίδια. Όσο μπορούμε να τα σταματήσουμε. Αλλά ας κάνουμε και τα προφανή που ανέφερα πριν από λίγο. Και γι' αυτό το θέμα ο κύριος Αποστόλης έστειλε με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο μήνυμα, «Πανάρχε οι τρόποι για έξυπνο πότισμα», και αναφέρει είναι αυτός από την Τσακονιά. Τσακονιά είναι η περιοχή που βρίσκεται στις δυτικές υπόρειες του Πάρνονα, δηλαδή από το Άστρος Κινουρίας μέχρι το Λεωνίδιο. Όλη αυτή η γραμμή είναι η Τσακονιά, από ό,τι ξέρω, εκεί που μιλέται ακόμα από λίγους φυσικά η τσακώνικη διάλεκτος, που είναι μια αρχαία ελληνική διάλεκτος, και μας λέει ορισμένους τρόπους που αντιμετώπιζαν τη λειψιδρία αιώνες τώρα οι κάτοικοι της περιοχής, να μην τους αναφέρω, απλά έτσι για την ιστορία. Πριν λίγες μέρες ήταν η μέρα που άφησε αυτόν τον κόσμο ένας φιλόλογος και συγγραφέας, ένας σημαντικός άνθρωπος που ερχόταν και εδώ στο βιβλιοπωλείο. Μου έχει δώσει και ένα βιβλίο να το εκδώσω. Δεν το έχουμε εκδώσει ακόμα, νομίζω ότι είναι για τον Αμιρούτζη. Αυτόν που πρόδωσε νομίζω είναι αυτό, ή για τον Τοπάνος Μάν ή για τον Αμιρούτζη. Το έχουμε ακόμα, να έρθω κάποια στιγμή σε συνεννόηση με το γιο του να το εκδώσουμε. Ένας άνθρωπος φωτισμένος, ένας άνθρωπος του μέτρου, ο Σαράντος Καργάκος. Διαβασμένος, ο κύριος Κωνσταντίνος Σχίζας μου έστειλε 13 ρίσεις του Σαράντου Καργάκου. Να τις μοιραστούμε, ξέρετε, ως ένα μνημόσυνο στην επέτειο του θανάτου πριν από 4 χρόνια. Η χώρα μας σήμερα κατοικείται από ανθρώπους που είναι άψυχοι, και αν τολμήσεις να πεις το όνομα πατρίδα ή τη λέξη έθνος, χαρακτηρίζεσαι εθνικιστής από κάποια τσόφλια της δημοσιογραφίας και της υποκουλτούρας. Δεύτερον, το πρώτο ήταν αυτό, το δεύτερο. Το να λες σήμερα στην Ελλάδα ότι είσαι Έλληνας κάνει κακό στην υγεία και στη σταδιοδρομία. Δεν διαπρέπουν οι απόγονοι του Λεωνίδα, αλλά του Εφιάλτη και του Νενέκου. Τρίτον, σήμερα στην Ελλάδα μπορείς να βρεις τα πάντα εκτός από Ελλάδα. Η Ελλάδα στελεί υπό εξορία στη χώρα της, οι ξένοι ακούν Ελλάδα και Ελλάδα δεν βλέπουν. Εάν δεν είχαμε τα αρχαία μνημεία και τα πολυάριθμα μουσεία, ο ξένος επισκέπτης θα ένιωθε ότι βρίσκεται σε κάποια άλλη χώρα με απροσδιόριστο εθνικό και γλωσσικό χρώμα. Τέταρτον, σήμερα λέμε να ήταν το 21. Το λέμε γιατί νοσταλγούμε τους ήρωες επειδή βλέπουμε γύρω μας νάνους. Πέμπτον, ζούμε την εποχή της εκπούστευσης και εκπουτάνευσης του έθνους. Σπεκουλαδόροι και κίνηδοι διευθύνουν τη χώρα μας. Έκτον, η Ελλάδα είναι το πειραματόζωο της παγκοσμιοποίησης με την εξαφάνιση της γλώσσας και της ιστορίας της. Έβδομον, η Ελλάδα έχει περάσει 40 βαρβαρικά κύματα και πάντοτε κατόρθωσε να επιβιώνει, θα επιβιώσει και τώρα, αρκεί να κρατήσουμε τις αξίες που μας στήριξαν στο παρελθόν για να σταθούμε άξιοι να αντιμετωπίσουμε το μέλλον, να σχηματίσουμε ένα μέλλον ελληνικό και να αφήσουμε τα παραμύθια περί πολυπολιτισμικότητας, την οποία στηρίζει και ο κύριος Μητσοτάκης, ξέρετε, το είπε στη Βουλή. Όγδοον, οι θεσμοί έχουν παραλύσει, έχουν αυτοδιαλυθεί. Η παρουσία τους είναι προσχηματική και μυστολογική.
ποιος μεγάλος κλέφτης μπήκε φυλακή και αν μπήκε σε πόσο χρόνο βγήκε. Δεν έχουμε αίσθημα πατρίδας για να έχουμε σοβαρούς θεσμούς. Τα όρια της πατρίδας μου είναι τα όρια της τσέπης μου. Ένατον, πολλοί ήταν εκείνοι που ανέβηκαν στην εξουσία φτωχοί, αλλά ελάχιστοι ήταν εκείνοι που κατέβηκαν φτωχότεροι. Δέκατον, η Βουλή των Ελλήνων έχει καταντήσει απλή ονομασία κτηρίου και όχι συλλογική έκφραση της πολιτικής βούλησης των νεοελλήνων. Οι Έλληνες ξέρουν να χρησιμοποιούν τα δάχτυλα για να μουντζώνουν, όχι για να τα ενώνουν. Όμως ένα δάχτυλο μόνο του δεν είναι τίποτε. 5 δάχτυλα ενωμένα σχηματίζουν μια γροθιά. Ενδέκατον, δεν χάρισαν οι σύμμαχοι στους Σκοπιανούς το όνομα της Μακεδονίας. Εμείς το χαρίσαμε. Μόνο που κάνουμε υποκριτικά πως δεν το ξέρουμε. Και δικαίως οι ξένοι δημοσιογράφοι μας λιδωρούν, γιατί όταν έρχονται εδώ δεν συναντούν Έλληνες αλλά Γρεκύλους. 12. Τα παιδιά είναι θύματα κακής αγωγής. Πρώτον, από το σπίτι που δεν εμπεδώνει την έννοια του καθήκοντος. Δεύτερον, από το σχολείο που ασκεί το παιδί στα δικαιώματα και όχι στις υποχρεώσεις. Που δεν του διδάσκει οι θάκες τι σημαίνουν. Εμπροκειμένου η θάκη είναι η Ελλάδα. Τρίτον, τα μίντια που για την Ελλάδα προσφέρουν εικόνα παραλυσίας. Τέταρτον, ο κομματισμός, το κόμμα πάνω από την Ελλάδα, αλλά τα κόμματα πρέπει να είναι για την Ελλάδα και όχι η Ελλάς για τα κόμματα. Και 13, κάποια στιγμή που θα ακουστεί η φωνή της ιστορίας, Ελλάδα πού είσαι, δεν θα ακουστεί καμία φωνή. Η Ελλάδα θα έχει πάρει τον κατήφορο της προόδου σε εισαγωγικά, σαν νεκρός που τρέχει να προφτάσει την κηδεία του. Με εκτίμηση Κωνσταντίνος Σχίζας. Από την Κρήτη είναι. Κωνσταντίνε, ευχαριστούμε. Και μια που είπες αυτά για την Ελλάδα, να σας πω ότι προχθές ερχόμουν με τον ηλεκτρικό, σταμάτησα στο σταθμό στο Θησίο και πήρα την Αποστόλου Παύλο για να πάρω την αεροπαγή του για να έρθω μετά στο βιβλιοπωλείο, να περπατήσω λίγο. Και είδα τα περισσότερα, ή μάλλον πολλά για να είμαι ακριβής, από τα δέντρα του ελαιώνα που περιβάλλει την Ακρόπολη, ξερά. Εάν δεν έχουν ξεραθεί, είναι πολύ κοντά στο να ξεραθούν. Και αναρωτιέμαι, ξέρετε, η Ακρόπολη χωρίς τις ελιές θα είναι άλλο πράγμα, διότι η ελιά είναι ταυτισμένη με την Αττική, με την Ελλάδα, με την Ακρόπολη. Και ρωτώ, όλοι αυτοί που τρεφόμαστε από την Ακρόπολη, εννοώ υπάλληλοι που δουλεύουν επειδή υπάρχει η Ακρόπολη, δεν σκέφτηκε ένας να κινητοποιήσει το μηχανισμό, να φέρουν ένα βιτίο, να ρίξουν ένα ποτιστήρι νερό στις ελιές, να μην ξεραθούν? Δηλαδή, αν ήμουν ξένος και σαν Έλληνας δηλαδή, ντρέπομαι και λυπάμαι, αλλά ήμουν ξένος και έβλεπα αυτή την κατάσταση, θα έλεγα, καλά, δεν υπάρχει Ελλάδα τελικά, όπως λέει Ξέρω, όταν πάω στο εξωτερικό, προσπαθώ να καταλάβω και πώς λειτουργούν τα κράτη, αν λειτουργούν. Όταν πήγα, ζούσε ο Μακαρίτης ο Κοστούλας, όταν ήταν πρέσβης στα Εμιράτα, πήγα και όσο ήταν πρέσβης και μετά που ήταν σύμβουλος εκεί του Υπουργού. Και προσπάθησα να δω αυτό το κράτος που γεννήθηκε πριν από 6-7 δεκαετίες από ψαράδες και καμιλέριδες, αν αυτή η εικόνα είναι ψεύτικη που βλέπω, της απόλυτης τάξης, τα πάρκα, αν είναι φροντισμένα, τα λουλούδια, προσέξτε, εκεί με συνθήκες τραγικές, η καθαριότητα στους δρόμους, αν υπάρχουν γραμμένα στους τοίχους, πώς λειτουργεί το κράτος όταν γίνεται ένα ατύχημα στο δρόμο. Αυτά που είδα λοιπόν με άφησαν άναυδο. Οι άνθρωποι αυτοί κατόρθωσαν μέσα σε 7 δεκαετίες και έκαναν ένα κράτος που να λειτουργεί. Η Αθήνα είναι ένα έκτρωμα, αισθητικό έκτρωμα. Δείχνει ότι είναι μια παρατημένη πόλη. Τι να σας πω δηλαδή, αν γυρίσει κάποιος με μια κάμερα και καταγράψει αυτά που, επειδή περπατώ κάθε μέρα περίπου 10 χιλιόμετρα στους δρόμους της πόλης, δεν υπάρχει τίποτα που να μην είναι γραμμένο, να μην είναι κατεστραμμένο. Και δεν υπάρχει η αίσθηση ούτε από τις αρχές, δημοτικές ή άλλες αρχές, ούτε από τους πολίτες να περιφρουρήσουν αυτή την πόλη. Αυτή η νοοτροπία οδήγησε
στο να ξεραθούν τα δένδρα γύρω από την Ακρόπολη ή ο ελαιώνας γύρω από την Ακρόπολη. Και βγάλτε τώρα εσείς τα συμπεράσματά σας. Και μια που είμαστε στα σχόλια, και ο κύριος Γιάννης Καρπεράκης έκανε ένα σχόλιο και μιλάει και αυτός για τα παιδιά, για τα σχολεία που έχουν, για τα χωριά που έχουν ερημώσει, για την κατάσταση που υπάρχει στην αγροτική παραγωγή που και λόγω της πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης και των επιδοτήσεων βγήκαν από τα χωράφια στην ουσία. Για την λειψιδρία λέει ότι μπορεί να, ειδικά με το θέμα της αφαλάτωσης, μπορεί να αντιμετωπιστεί η λειψιδρία για τα νησιά με σύμπραξη κράτους και ιδιωτών. Επειδή λέγεται και είναι δαπανηρή, υπάρχει η ενέργεια του ήλιου. Βάλτε λοιπόν πάρκα που συλλέγουν τον ήλιο, την ενέργεια του ήλιου, να τα χρησιμοποιούμε στην διήλυση του νερού, στην αφαλάτωση του νερού του θαλασσινού, να μην εξευτελίζεται η χώρα, να πληρώνει άλλος λεφτά για να έρθει στην Ελλάδα και να μην έχει νερό να κάνει ένα λουτρό μετά το θαλάσσιο λουτρό, να κάνει ένα λουτρό με γλυκό νερό. Επίσης ο Θεόφιλος Παρχαρίδης από την Καβάλα μου στείλε ένα σημείο, μας ζήτησε να το αναφέρουμε από εδώ, μήπως και ακούσει κανένας, ότι υπάρχει ένας ποταμός, ξέρετε, τα Τενάγη Έλλη, είναι αυτή η εφορότατη πεδιάδα των Φιλίππων, δηλαδή που εκτείνεται από την Καβάλα μέχρι τη Δράμα. Εκεί τη συμβολή που ενώνεται η Τάφρος που αποστραγγίζονται τα Τενάγη Έλλη με τον Αγκίτη ποταμό, ο οποίος βγαίνει μέσα από το βουνό, είναι η αποστράγγιση των νερών του υψηπέδου του Νευροκοπίου. Ο Αγκίτης ο ποταμός, πριν μπει στον νομό Σερώνη κάπου εκεί για να συναντηθεί με τον Στριμώνα, παίρνει τα νερά της αποστράγγισης των Τενάγων Ελών. Εκεί υπάρχει και ένας ποταμός, Ζυγάκτης λέγεται, δεν το γνώριζα, ούτε ξέρω από πού πηγάζει, την ξέρω την περιοχή, αλλά δεν ήξερα για τον ποταμό. Μου λέει λοιπόν, μου στείλε μια φωτογραφία ο Θεόφιλος, τα ψάρια όταν πέφτει το νερό, πέφτει και το οξυγόνο, και όταν το νερό δεν έχει οξυγόνο, τα ψάρια ψοφάνε. Μου στείλε μια φωτογραφία με πολλά ψάρια ψόφια, αλλά δεν είναι μόνο τα ψάρια, είναι ότι όταν δεν έχει νερό δεν μπορούν να υποστηριχθούν και οι παραγωγές σε αυτόν τον παραγωγικό κάμπο από τον οποίο ζουν αρκετές χιλιάδες αγροτικές οικογένειες. Άρα αυτά που λέγαμε, φράξτε τα νερά από εκεί που έρχονται, κρατήστε το χειμώνα που είναι πολλά τα νερά και το καλοκαίρι ανοίξτε τα φράγματα να έρχονται σταδιακά, να τα διαχειριστούμε έτσι, ούτως ώστε να μην έχουμε τις σοβαρότατες επιπτώσεις που έχουμε σήμερα στις κάθε είδους παραγωγές. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο μεγάλο θέμα. Το μεγάλο θέμα είναι η Μέση Ανατολή, όπως είπαμε, και είναι μεγάλο θέμα και λόγω της ανθρωπιστικής του πλευράς, εννοώ του θανάτου 40 και πλέον χιλιάδων ανθρώπων, η συντριπτική πλειονότητα των οποίων είναι άμαχοι και η συντριπτική πλειονότητα των νεκρών αμάχων είναι γυναίκες και παιδιά, και το δράμα που ζει το περίπου 2 εκατομμύρια, πόσοι είναι οι εκτοπισμένοι που ζουν κάτω από άθλιες συνθήκες. Ασφαλώς στην ίδια ζυγαριά βάζουμε και το δράμα των ομήρων και των οικείων τους, αλλά και όσων έχασαν τη ζωή τους από την βάρβαρη εισβολή της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου. Δεν υπάρχει καλή και κακή βία, καλός και κακός θάνατος. Εντάξει, τώρα μπορεί να υπάρχουν ζητήματα που σχετίζονται και με την κατάσταση του καθενός, ο ένας είναι κράτος, ο άλλος δεν είναι κράτος, αλλά εν πάση περιπτώσει η βαρβαρότητα είναι βαρβαρότητα από όποια προέρχεται. Όμως δεν είναι μόνο αυτό το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει, και δεν το λέμε εμείς, όλοι το λένε, ότι υπάρχει κίνδυνος να επεκταθεί ο πόλεμος, και αν επεκταθεί και φτάσει στο Ιράν,
υπάρχουν φόβοι, και θα δείτε παρακάτω τι είπε ο Biden, υπάρχουν φόβοι ότι μπορεί να επεκταθεί παντού. Και όταν λέμε παντού εννοούμε παντού. Όπου υπάρχει έφλεκτο υλικό να αναφλεγεί. Και κάτι τέτοιο είναι απίθανο να αφήσει εκτός την Κύπρο και την Ελλάδα, αν έχουμε ανάφλεξη γενική. Κάποιοι καραδοκούν και προετοιμάζονται μέρα και νύχτα. Μην βλέπετε τους δικούς μας που λένε δεν είμαστε αφελείς, δηλαδή αν ήταν αφελείς τι άλλο θα έκαναν. Κάποιοι ετοιμάζονται για αυτή τη μέρα. Να δούμε λοιπόν που βρισκόμαστε. Έχουμε τον Μπλίνκεν, ο οποίος πήγε στην Αίγυπτο, είδε τον Σίση και τον Αμπτελάτη, τον νέο υπουργό εξωτερικών της Αιγύπτου, πήγε στο Κατάρ. Στο Κατάρ ο Εμμύρης δεν τον δέχτηκε, τον Μπλίνκεν, είχε αδιαθεσία λέει. Πιθανόν ήθελε να δείξει ότι μη μας δουλεύετε, άλλα λέτε προχτές, άλλα χτες και άλλα αύριο, εννοώ για την πρόταση αυτή, και κατηγορεί η Χαμάς της ΗΠΑ ότι άλλαξε την πρόταση τη δικιά της, στην οποία έχει συμφωνήσει ο Χαμάς, και φέρνει τώρα μια καινούργια πρόταση που στην ουσία είναι τα θέλω του Νετανιάχου, λέει η Χαμάς, και εκτιμώ ότι και η άρνηση του Εμμύρη να τον δει έχει να κάνει με αυτή την κατάσταση. Κεντρικό ζήτημα είναι το εξής. Ο Νετανιάχου λέει η παρουσία των Ισραηλινών στρατευμάτων στο διάδρομο του Νετζαρίμ είναι ο διάδρομος που κόβει τη λωρίδα της Γάζας στη μέση. Άρα η παρουσία του Ισραηλινού στρατού στην λωρίδα του Νετζαρίμ, στην διάβαση στη λωρίδα, στο διάδρομο της Φιλαδέλφειας, διάδρομος Νετζαρίμ, διάδρομος Φιλαδέλφειας, που είναι ο διάδρομος που ενώνει τη Γάζα με την Αίγυπτο, σύνορα δηλαδή. Εκεί ενδιάμεσα θέλει να κατέχει αυτόν τον διάδρομο το Ισραήλ. Έχει μεγάλες αντιδράσεις ήδη από τώρα που τον έχει με την Αίγυπτο και η συνοριακή πύλη της Ράφας. Από εκεί λέει δεν φεύγουμε, γιατί είναι στρατιωτικά και πολιτικά κεκτημένα το Ισραήλ αυτά. Και δεν θα φύγουμε από εκεί, το έχουμε πει και στον Biden. Το δίνει τον Biden. Ο Biden με τη σειρά του λέει ότι εμείς είμαστε αντίθετοι με την μόνιμη παραμονή του Ισραηλινού στρατού και την κατοχή της Γάζας από το Ισραήλ, και ότι έχουμε χρονοδιάγραμμα αποχώρησης από τα σημεία, δεν ξέρουμε λεπτομέρειες, λέμε τι λέει ο Biden. Παρ' όλα αυτά φαίνεται ότι είναι πολύ δύσκολο να έχουμε συμφωνία. Επίσης υπάρχει ένα δημοσίευμα που το διαψεύδει η Πρωθυπουργία του Ισραήλ, που λέει ότι ο Νετανιάχου συμφώνησε με τον Τραμπ να βάλει προσκόμματα στην υπογραφή συμφωνίας εκεχηρίας με τη Χαμάς, γιατί μια τέτοια συμφωνία θα ήταν διπλωματική επιτυχία του Biden και της Καμάλα Χάρις και θα επηρέαζε την πορεία προς τις εκλογές θετικά υπέρ της Χάρις και εκ των πραγμάτων αρνητικά υπέρ του Τραμπ. Θα δούμε ποιος τα λέει αυτά. Έχουμε τη διάψευση όμως από την Πρωθυπουργία. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς μακάρι να μπορούσαμε να πούμε κάτι καλύτερο. Όλοι θέλουμε, πιστεύω όλοι οι κανονικοί άνθρωποι θέλουν να ηρεμήσει αυτή η περιοχή, αλλά αυτή τη στιγμή προχθές που είχαμε τις δηλώσεις του Biden ότι είμαστε κοντά να κάνετε το σταυρό σας, πήραμε κι εμείς για να τα λέει η πρόεδρος των ΗΠΑ είναι. Εδώ πρέπει να πούμε το εξής, ότι ο Biden, κατά εκτίμηση κάνουμε, κατά την άποψή μας, δεν θέλει πόλεμο με το Ιράν, το ίδιο και η Χάρις, αλλά σε τέτοιες περιόδους που ο Biden είναι αποδυναμωμένος των πραγμάτων και είναι και μεταβατική. Δηλαδή έχουμε εκλογές, μετά από τις εκλογές μέχρι τέλος του έτους, 6 Ιανουαρίου, πότε αναλαμβάνουν, είναι η φάση της μετάβασης, είτε αναλάβει η Χάρις είτε ο Τραμπ, είναι μετάβαση. Σε τέτοιες περιόδους γίνονται τα μεγάλα κόλπα. Και εκεί εγώ θα ήθελα απλώς να επισημάνω ότι μόνον το Τζόρτζια
το πυρηνοκίνητο υποβρύχιο που έχουν στείλει οι ΗΠΑ στην περιοχή, έχει 146, αν δεν κάνω λάθος, πυράβλους Tomahawk. Αν βάλουμε τους πυράβλους που έχουν και τα υπόλοιπα πλοία επιφανείας, αεροπλανοφόρα, αντιτορπιλικά και θωρηκτά που υπάρχουν αμερικανικά στην περιοχή, μπορεί να είναι και πάνω από 500 πύραυλοι Tomahawk. Αυτή, ξέρετε, δεν είναι αμυντικό όπλο, είναι επιθετικό όπλο. Μπορεί φυσικά να ερμηνευτεί ως εξής, ότι είναι αποτροπή προς το Ιράν. Να λένε στο Ιράν, κοίταξε, πρόσεξε, μην απαντήσεις, ή αν απαντήσεις πρόσεξε πώς θα απαντήσεις, διότι αν απαντήσεις με τρόπο που δεν μπορώ να συγκρατήσω το Ισραήλ, θα έχουμε επίθεση στην οποία επίθεση θα συμμετέχω κι εγώ. Και όπως αντιλαμβάνεστε, εάν επιτεθούν Ισραήλ και Αμερική στο Ιράν, το Ιράν θα καταστραφεί και από εκεί και μετά μένει να δούμε εάν με μια τέτοια εμπλοκή ενεργοποιηθούν και άλλες κρίσεις που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στη φάση της προθέρμανσης. Φιλιππίνες, Βόρεια-Νότια Κορέα, Ταϊβάν, και να δούμε πώς θα επηρεαστεί και ο πόλεμος στην Ουκρανία. Αυτό είναι ένα σκηνικό ενός μεγάλου πολέμου. Μακάρι λοιπόν οι άνθρωποι που ορίζουν τις τύχες του κόσμου να προστατέψουν την ανθρωπότητα από μία καταστροφή. Πάμε να δούμε τώρα, αφού ξεκινήσαμε με το τι συμβαίνει, να δούμε τι λέει η Deutsche Welle. Συνήθως είναι καλά ενημερωμένη για τα θέματα της εκεχηρίας. Η δήλωση του Αιγύπτιου Υπουργού Εξωτερικών Μπάντρ Αμπντελάτη ότι οι διαπραγματευτικές επαφές θα συνεχιστούν στο Κάιρο αύριο και μεθαύριο αποτελεί ουσιαστικά τη μοναδική αισιόδοξη εξέλιξη που κινείται στο κλίμα του αισιόδοξου απόϊχου που άφησε πριν από μια εβδομάδα η συνδιάσκεψη στην Ντόχα, ένας απόϊχος που οφείλεται κυρίως σε εκτιμήσεις και δηλώσεις της αμερικανικής πλευράς. Οι Αμερικανοί μόνο είναι αισιόδοξοι. Χαρακτηριστικό του αντιφατικού κλίματος που επικρατεί τα τελευταία 24 ώρα είναι ότι οι δηλώσεις Αμπντελάτη δεν έχουν επιβεβαιωθεί ακόμα από τους Ισραηλινούς ή από το περιβάλλον του Μπλίνκεν που έφτασε στο Κατάρ χθες βράδυ. Στο μεταξύ, η χθεσινή δήλωση Μπλίνκεν που φέρει τον Νετανιάχου να έχει αποδεχθεί την αναθεωρημένη αμερικανική πρόταση που έχει αφαιθεί να εννοηθεί ότι προβλέπει τη σταδιακή, προσέξτε τη λέξη, με αυτό προσπαθούν να πείσουν τη Χαμάς. Να, ορίστε, σταδιακά θα αποσυρθούν. Τη σταδιακή μείωση της στρατιωτικής παρουσίας του Ισραήλ στον άξονα της Φιλαδέλφειας στα σύνορα Γάζας-Αιγύπτου προκάλεσε αμηχανία στο Ισραήλ, με αποτέλεσμα ο Νετανιάχου να θεωρήσει σκόπιμο εμέσως πλην σαφώς να διαβεβαιώσει για το αντίθετο. Μιλώντας με εκπροσώπους των οικογενειών των ομήρων, ο Νετανιάχου διαβεβαίωσε ότι το Ισραήλ δεν πρόκειται ποτέ να εγκαταλείψει ούτε τον διάδρομο της Φιλαδέλφειας, ούτε τη γραμμή Νετσαρίμ που διαχωρίζει τη λωρίδα της Γάζας σε βόρειο και νότιο τμήμα, προκειμένου να εμποδίσει την επανεγκατάσταση πυρήνων της οργάνωσης Χαμάς στις περιοχές που χρησιμεύαν ως ορμητήριο κατά των παραμεθόρων Ισραηλινών οικισμών το πρωί της 7ης Οκτωβρίου. Η διχογνωμία που παρατηρείται μεταξύ Ισραήλ και Αμερικανών σχετικά με τη συνέχιση ή μη της Ισραηλινής παρουσίας στη Γάζα τις επόμενες μέρες κατέστη ακόμα πιο ξεκάθαρη όταν ο Μπάιντεν κατά τη διάρκεια της πρόσφατης συνδιάσκεψης των Δημοκρατικών, στο συνέδριο δηλαδή, δήλωσε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θα ανεχθούν μακρόχρονη Ισραηλινή κατοχή της Γάζας. Και θα σου πει άλλος, δεν είναι κατοχή, εγώ μόνο αυτά πιάνω. Τα άλλα ζήσουν ελεύθερες, σου λέει μέσα. Την ίδια στιγμή η οργάνωση Χαμάς επαναλαμβάνει με επίσημες δηλώσεις ότι οι ΗΠΑ έχουν παραδοθεί στις Ισραηλινές αξιώσεις, τονίζοντας ότι δεν πρόκειται να προσέλθει στις διαπραγματεύσεις που βρίσκονται σε εξέλιξη, υποστηρίζοντας ότι όσα συμφώνησε το Ισραήλ στην Ντόχα δεν συνάδουν με όσα φέρονται να είχαν συμφωνηθεί με βάση τις έγγραφες προτάσεις που υπέβαλε η Παλαιστινιακή Οργάνωση στις 2 Ιουλίου. Το σύνολο των αντιφατικών δηλώσεων και διαρροών δεν προλέγει τίποτα καλό για την πρόοδο των συνομιλιών. Οι δηλώσεις του Αμπντέλ Φατάχ Αλ Σίσι, Προέδρου της Αιγύπτου, αμέσως μετά τη χθεσινή κατηδίαν συνάντηση με τον Μπλίνκεν, είναι κάτι παραπάνω από σαφής. Εάν οι συνομιλίες δεν προχωρήσουν, οι περιφερειακές εξελίξεις θα είναι απρόβλεπτες. Υπάρχει εντωμεταξύ αύξηση και της έντασης μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ.
Τα 2 τελευταία 24 ώρα έχουμε αύξηση στην ένταση που επιβεβαιώνει τις δυσίωνες εκτιμήσεις του Σίση. Συγκεκριμένα, για δεύτερη συνεχή νύχτα, το Ισραήλ βομβάρδισε αποθήκες οπλισμού της Χεσμολάχ στη γελάδα Μπεκά σε απόσταση 80 και 100 χιλιόμετρων από τα σύνορα, προκαλώντας εκτεταμένες ζημιές και ανθρώπινες απώλειες. Η Χεσμολάχ απάντησε σήμερα το πρωί με μπαράζ 50 ρουκετών, στοχεύοντας την πόλη Κατσρίν στο κατεχόμενα υψώματα του Γκολάν, και μάλιστα λέει ότι για πρώτη φορά έπληξε και μη στρατιωτικούς στόχους, δηλαδή χτύπησε όλη την Κομόπολη. Είναι ένα διοικητικό και εμπορικό και στρατιωτικό κέντρο η Κατσρίν. Η Χεσμολάχ από την πλευρά της λέει ότι εμείς χτυπήσαμε τα διοικητικά και τα στρατιωτικά κέντρα. Η πολεμική αναμέτρηση Ισραήλ-Χεσμολάχ δεν έχει τέλος, με λιβανικά μέσα να σχολιάζουν σήμερα ότι η κατάσταση βρίσκεται ήδη εκτός ελέγχου. Νομίζω ότι η περιγραφή της Deutsche Welle μας δίνει την εικόνα, δεν χρειάζεται, έχω αρκετά τώρα, δεν χρειάζεται να πούμε άλλα. Μπορούμε να έχουμε μια εικόνα του τι γίνεται. Ο Μπλίνκεν καλεί και τα δύο μέρη να γεφυρώσουν το χάσμα. Το χάσμα είναι, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, δηλαδή δεν μπορεί να γεφυρωθεί τέτοιο χάσμα. Το Ισραήλ λέει, εγώ δεν φεύγω, αυτό είναι στρατιωτικό και πολιτικό και εκτιμένο που σχετίζεται με την ασφάλεια του Ισραήλ. Δεν φεύγω, σου λέει. Η Χαμάς λέει, άμα δεν φύγεις δεν υπάρχει συμφωνία, άρα πώς να κάνουμε το χάσμα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, πάμε να δούμε τι λέει το Ιράν τώρα. Γιατί και εκεί ο νέος εκπρόσωπος των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης είπε, δεν βιαζόμαστε εμείς, λέει, το Ισραήλ το έχει το πρόβλημα. Εμείς θα χτυπήσουμε και το χτύπημα θα είναι και στοχευμένο και ισχυρό στο Ισραήλ. Αυτοί έχουν το πρόβλημα, άστος να αγωνιούν. Για να δούμε λοιπόν. Ο εχθρός θα πρέπει να περιμένει μία υπολογισμένη και δυνατή απάντηση, είπε ο εκπρόσωπος των φρουρών της Επανάστασης. Θα μπορούσε να υπάρξει μακρά αναμονή για τα αντίπεινα του Ιράν κατά του Ισραήλ, δήλωσε χθες Τρίτη ο εκπρόσωπος των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν, Αλι Μοχαμάντ Ναϊνί. Η Μέση Ανατολή προετοιμάζεται για τα δεδηλωμένα αντίπεινα του Ιράν ως απάντηση για τη δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια στην Τεχεράνη της 31 Ιουλίου. Ωστόσο το Ισραήλ, ακόμα και τώρα, δεν έχει επιβεβαιώσει ούτε διαψεύσει ότι βρίσκεται πίσω από τη δολοφονία. Ο χρόνος είναι υπέρ μας και η περίοδος αναμονής για αυτήν την απάντηση θα μπορούσε να είναι μεγάλη, δήλωσε ο Ναϊνί, αναφερόμενος στα αντίπεινα κατά του Ισραήλ, και επανέλαβε ότι ο εχθρός θα πρέπει να περιμένει μία υπολογισμένη και δυνατή απάντηση. Οι Ιρανοί ηγέτες σταθμίζουν όλες τις συνθήκες και η απάντηση της Ισλαμικής Δημοκρατίας μπορεί να μην είναι μία επανάληψη των προηγούμενων επιχειρήσεων, της προηγούμενης δηλαδή 13-14 Απριλίου. Πρόσθεσε σύμφωνα με τα ιρανικά κρατικά μέσα ενημέρωσης. Το Ιράν και η Χαμάς κατηγόρησαν το Ισραήλ ότι πραγματοποίησε το χτύπημα που σκότωσε στο Χανίγια λίγες ώρες αφότου συμμετείχε στην ορκομοσία του Μασούτ Πεζεσκιάν, του νέου Προέδρου. Ο πρώην διοικητής των φρουρών της Επανάστασης, Μοχσέν Ρεζαΐ, το Ιράν θα απαντήσει στο Ισραήλ την κατάλληλη στιγμή και τόπο και οι ενέργειες στο Ιράν θα είναι προσεκτικές. Κρατήστε το και αυτό, προσεκτικές. Άρα θα είναι τέτοιες που δεν θα δώσουν πιθανόν το δικαίωμα, τη δυνατότητα στο Ισραήλ να απαντήσει επιθετικά, δεν ξέρω. Υπουργείο Άμυνας του Ιράν. Είμαστε οι ηγέτες της περιοχής στον τομέα των πυράβλων. Αναπληρωτής συντονιστής Υπουργείου Άμυνας. Η αμυντική βιομηχανία της Ισλαμικής Δημοκρατίας στο Ιράν βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της τεχνολογίας και όσον αφορά την ευρύτερη περιοχή, όχι μόνο όσον αφορά τη χώρα. Οι αμυντικές βιομηχανίες της χώρας μας έχουν εξελιχθεί πολύ και παρά τις σκληρές κυρώσεις που μας έχουν επιβληθεί. Σήμερα η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν είναι περιφερειακός ηγέτης σε όλους τους τομείς της χερσαίας, εναέρειας και θαλάσσιας μάχης, καθώς και στους πυράβλους, τη διαστημική τεχνολογία, τα ηλεκτρονικά και τον ηλεκτρονικό πόλεμο. Τα επιτεύγματα της αμυντικής βιομηχανίας θα παρουσιαστούν σύντομα σε υψηλό επίπεδο. Είδα ένα βίντεο με έναν απόστατο
Ισραηλινό στρατηγό, ο οποίος είπε ότι η αντιμετώπιση του άξονα του Ιράν στην περιοχή είναι πολύ πέρα από τις δυνατότητες του Ισραήλ. Μα γι' αυτό ήρθε η Αμερική εκεί πέρα. Παρουσιάστρια του 12ου καναλιού του Ισραήλ. Το Ισραήλ καταραίει, οι άνθρωποι είναι τραυματισμένοι, οι οικογένειες θρηνούν και πολλοί άλλοι φοβούνται. Όλοι φοβόμαστε μια ιρανική επίθεση. Είναι προφανές ότι γίνεται και ένας ψυχολογικός πόλεμος εκεί. Αναφορά δημοσιογράφου του BBC για τη χαοτική κατάσταση που επικρατεί στη Χάιφα λόγω του φόβου επίθεσης από το Ιράν και από τη Χεσμολάχ. Ως αποτέλεσμα συνεχών επιθέσεων της Χεσμολάχ, οι σιρήνες του συναγερμού κρούν συνεχώς στο βόρειο Ισραήλ και η κατάσταση είναι κρίσιμη. Τα καταστήματα είναι κλειστά εδώ στη Χάιφα, οι δουλειές γίνονται με αργοπορία και δεν κυκλοφορεί κανείς στους δρόμους, ανέφερε ο δημοσιογράφος του BBC σε ανταπόκριση από την περιοχή. Νετανιάχου. Το Ισραήλ δεν θα εγκαταλείψει ποτέ το διάδρομο της Φιναδέλφειας και του Νετζαρίμ ανεξάρτητα από την πίεση που θα δεχτεί. Αυτά είναι στρατιωτικά και πολιτικά κεκτημένα και ενημέρωσε γι' αυτό τον Μπλίνκεν. Τον δίνει τον Μπλίνκεν. Συνάντηση Μπλίνκεν-Σίση στο Κάιρο. Εν μέσω καταγγελιών της Χαμάς ότι ο Μπάιντεν με τις τελευταίες δηλώσεις του δίνει το πράσινο φως για τη συνέχιση του πολέμου, ο πρόεδρος της Αιγύπτου Αμπντελ Φατάχ Αλ Σίση και ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν συναντήθηκαν στο Κάιρο για να συζητήσουν τρόπους για την προώθηση των διαπραγματεύσεων. Ο Αμερικανός πρόεδρος ανέφερε ότι το Ισλαμιστικό Παλαιστινιακό κίνημα κάνει πίσω στις διαπραγματεύσεις για εκεχηρία. Αυτοί οι απατηλοί ισχυρισμοί δεν αντανακλούν την αληθινή σχέση του κινήματος, το οποίο επιθυμεί να επιτευχθεί μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός, αναφέρει η Χαμάς. Είπαμε ότι ο Σίση προειδοποίησε ότι αν δεν έχουμε τώρα συμφωνία η κατάσταση θα ξεφύγει από τον έλεγχο. Είπα, Αίγυπτος και Κατάρ πράττουν ό,τι είναι δυνατόν για να συμφωνήσει σε μια συμβιβαστική πρόταση. Η Χαμάς έχουν μια κοινή δήλωση. Μπλίνκεν. Το Ισραήλ συμφωνεί να αποσύρει τα στρατεύματα από τη Γάζα ως μέρος της συμφωνίας του Χαμάς, αναφέρει το Reuters. Έχουμε όμως τη δήλωση του Νετανιάχου που λέει δεν συμφωνώ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δεν αποδέχονται καμία μακροπρόθεσμη, προσέξτε το αυτό, δηλαδή μπορεί 10 χρόνια να μείνουν εκεί, Ισραηλή κατοχή στη λωρίδα της Γάζας. Επιπλέον η συμφωνία είναι πολύ σαφής για το χρονοδιάγραμμα και τον τόπο αποχώρησης των στρατευμάτων από τη Γάζα και το Ισραήλ έχει συμφωνήσει σε αυτό, λέει ο Μπλίνκεν, τον διαψεύδει ο Νετανιάχου. Και είπε ότι είναι ίσως η καλύτερη ευκαιρία και πιθανώς η τελευταία μας ευκαιρία για να υπογραφεί συμφωνία εκεχηρίας. Φαίνεται ότι ο Εμμύρης του Κατάρ ακύρωσε τη συνάντησή του με τον Υπουργό Εξωτερικών, τον ΗΠΑ Μπλίνκεν, επειδή αισθανόταν αδιαθεσία. Αυτό ξέρετε πώς λέγεται. Διπλωματική ασθένεια το ονομάσαμε. Είπαμε ότι το κανάλι 14 του Ισραήλ, επικαλούμενο πηγές από τη ΣΥΠΑ, είπε ότι ο Τραμπ έπεισε τον Νετανιάχου να μην συνάψει συμφωνία για τη Γάζα, επειδή αυτό θα βοηθήσει προεκλογικά τη Χάρες, και από το γραφείο του Πρωθυπουργού υπάρχει διάψευση. Πρακτορείο ειδήσεων ΚΑΝ του Ισραήλ. Η Χαμάς ετοιμάζεται να απορρίψει την πρόταση των ΗΠΑ για κατάπαυση του πυρός. Ο Γκάλαντ έκανε δήλωση στη διάρκεια επιθεώρησης της 36ης μεραρχίας που βρίσκεται στο βορρά, στα σύνορα με το Λίβανο, είπε: μετατοπίζουμε το κέντρο βάρους των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ από το νότο στο βορρά, δηλαδή από τη Γάζα προς το Λίβανο. Κρατάμε και εκεί δυνάμεις γιατί έχουμε να απελευθερώσουμε τους ομήρους, αλλά το κέντρο βάρους είναι πλέον εδώ. Θέλουμε να φέρουμε πίσω τους εκτοπισθέντες κατοίκους του βορρά, είναι πάνω από 100.000 άνθρωποι που έχουν φύγει από τα σπίτια τους, θέλουμε να τους φέρουμε πίσω με ασφάλεια. Εάν αυτό δεν μπορεί να γίνει στο πλαίσιο μιας συμφωνίας με τη Χεσμολάχ, θα το κάνουμε με τη βία, είπε ο Γκάλαντ, προειδοποιώντας ότι σε διαφορετική περίπτωση το Ισραήλ θα αναλάβει δράση, εννοούμε ένοπλη δράση. Ισραηλοί αξιωματούχοι ασφαλείας προς την εφημερίδα Γεντιόθα Χρονόθ. Σε αντίθεση με ό,τι συνέβη στο παρελθόν, η πυραυλική επίθεση που εξαπέλυσε η Χεσμολάχ σήμερα το πρωί προς τον οικισμό Κατζρίν στον Γκολάν στόχευσε απευθείας τον οικισμό και όχι τις στρατιωτικές βάσεις. Για πρώτη φορά. Είχαμε
πάλι επιθέσεις σε σχολείο στη λωρίδα της Γάζας. Ο Ιρλανδός πρωθυπουργός Σάιμον Χάρις. Αυτό που κάνει το Ισραήλ στη Γάζα είναι ένας πόλεμος κατά των παιδιών, όχι κατά της Χαμάς. Η Συμφωνία Εταιρικής Σχέσης Ευρωπαϊκής Ένωσης Ισραήλ πρέπει να επανεξεταστεί επιγόντως και ο Νετανιάχου αρνήθηκε να συναντηθεί με τον Βρετανό Υπουργό Εξωτερικών επειδή το Λονδίνο έχει αλλάξει τη θέση του για το διεθνές ένταλμα σύλληψης του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου εναντίον του Νετανιάχου. Επιτέλους βλέπουμε ένα βουλευτή να παίζει τον ρόλο που πρέπει, αυτός πρέπει να είναι ο ρόλος του βουλευτή. Προσέξτε, μπορεί να έχουν γίνει και άλλες ερωτήσεις για να μην αδικώ κανέναν, αλλά εμένα ο ίδιος ο κ. Παρασκευαίδης μου έστειλε μία ερώτηση που απίφθινε προς τον Υπουργό Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, τον Υπουργό Εξωτερικών και στον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, 3η 20 Αυγούστου 2024. Θέμα: πειρατική και προκλητική αλληλεία των τουρκικών αλλιευτικών σκαφών εντός των χωρικών υδάτων των νησιών του Αιγαίου. Κύριοι Υπουργοί, ανάστατοι και εξοργισμένοι είναι οι Έλληνες ψαράδες του Αιγαίου. Σύμφωνα με καταγγελίες και μαρτυρίες των ιδίων, με δημοσιεύματα ηλεκτρονικών ιστοσελίδων αλλά και βιντεοντοκουμέντων που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, λαμβάνει η χώρα μία εκτεταμένης κλίμακας αμφισβήτησης της εθνικής κυριαρχίας από τον τουρκικό αλλιευτικό στόλο, ο οποίος εισέρχεται και αλλιεύει παράνομα και προκλητικά εντός των ελληνικών χωρικών υδάτων, χωρίς δυστυχώς να υπάρχει αποτροπή από τις ελληνικές λιμενικές αρχές, κλέβοντας την κυριολεξία τον αλλιευτικό πλούτο, τον εθνικό αλλιευτικό πλούτο, αλλά και καταστρέφοντας το οικοσύστημα της παράκτιας αλλιευτικής ζώνης, αφού ψαρεύουν και πλησιέστερα των 3 μιλίων από τις ελληνικές ακτές. Οι ελληνικές ανεμότρεπτες στην περίοδο αυτή είναι εκτός δραστηριότητας βάσει των ελληνικών και ευρωπαϊκών νόμων και οδηγιών για την προστασία και τον πολλαπλασιασμό των αλλιευμάτων. Γίνονται κατανοητές, πιστεύω, οι καταστροφικές συνέπειες αυτής της τουρκικής αλλιευτικής πειρατείας. Στη Λέσβο, σύμφωνα με μαρτυρίες κατοίκων της παράκτιας ζώνης και ψαράδων της περιοχής στον κόλπο Λαψάρνων Αντίσης, τουρκικό αλλιευτικό ψάρευε σε απόσταση 2 ναυτικών μιλίων από την ακτή συστηματικά την 7η, 8η, 12η Αυγούστου 2024, ανενόχλητο από τις ελληνικές λιμενικές και άλλες αρχές. Πέρα βρέχει. Αίσθηση προκάλεσε μία από τις παραπάνω ημερομηνίες το γεγονός διέλευσης ελληνικού περιπολικού σκάφους του πολεμικού ναυτικού την ώρα της παράνομης αλληλείας. Προσέξτε, μέσα σε ελληνικά χωρικά ύδατα, είναι σαν να παραβιάζουν και την ξηρά, σαν να μπαίνει μέσα στην ξηρά άλλος να οργώνει ή να θερίζει. Πέρασε το ελληνικό πολεμικό την ώρα της παράνομης αλληλείας χωρίς να ζητήσει από το τουρκικό σκάφος να εγκαταλείψει τα χωρικά μας ύδατα. Την 11η Αυγούστου έξω από το Τάρτι της Λέσβου, άλλο τουρκικό αλλιευτικό ανενόχλητο ψαρεύει 1 ναυτικό μίλι από την ακτή, σύμφωνα με βιντεοντοκουμέντο Ελλήνων ψαράδων που επίσης κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Έχετε καταλάβει τώρα, τα ελληνικά αλλιευτικά δεν μπορούν να ψαρέψουν οι τράτες γιατί υπάρχει απαγόρευση και εθνική και ευρωπαϊκή. Στις ίδιες περιοχές που εμείς δεν μπορούμε να απαγορεύουμε, έρχονται και ψαρεύουν οι Τούρκοι μέσα στα εθνικά χωρικά ύδατα. Βγάλτε συμπεράσματα. Την ίδια περίοδο, τα μεγάλα σκάφη του λιμενικού σώματος είναι ελιμενισμένα στο λιμάνι της Μυτιλήνης. Την 9η Αυγούστου 2024, στη Σάμο, τουρκικά αλλιευτικά ανενόχλητα και εκεί, σύμφωνα με άλλο βιντεοντοκουμέντο που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, ψαρεύουν στα 500 μέτρα από την ελληνική ακτή, από Μαραθόκαμπο προς Σαμιοπούλα, εξευτελίζοντας κάθε έννοια εθνικής κυριαρχίας. Η ίδια προκλητική δραστηριότητα και στο Εθαρκικό Πέλαγος, σύμφωνα με όσα είδαν το φως της δημοσιότητας, με επιπλέον καταστροφή αλλιευτικών εργαλείων Ελλήνων ψαράδων εκεί και πρόκληση επιπλέον οικονομικής ζημιάς. Όλη αυτή η παράνομη και προκλητική δραστηριότητα του τουρκικού αλλιευτικού στόλου φέτος, το πρώτο 15ήμερο του Αυγούστου, παραπέμπει σε σχέδιο ευθείας αμφισβήτησης της ελληνικής κυριαρχίας, προβληματίζει κάθε νοήμονα νησιώτη και προκαλεί μείζωνα ερωτηματικά η διαφαινόμενη ανοχή και γενικά η στάση του Υπουργείου Ναυτιλίας και του Λιμενικού Σώματος, που δεν καταφέρνει να αποτρέπει την τουρκική πειρατεία
αλλά και ούτε να εφαρμόζει τον νόμο. Δηλαδή να συλλάβει και να κατάσχει κάθε ξένο αλλιευτικό που ψαρεύει παράνομα στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Τα δορυφορικά πληροφοριακά συστήματα, σε συνδυασμό με τα συστήματα ραδιοεντοπισμού, ραντάρ, και παράκτειας επιτήρησης, δίνουν τη δυνατότητα άμεσης αντίδρασης στα σκάφη του λιμενικού σώματος στις περιπτώσεις παραβίασης των χωρικών υδάτων μας από Τούρκους αλλοίς. Επειδή η παραβίαση των χωρικών υδάτων των νησιών δεν είναι ανοιχτή από τους κατοίκους της, επειδή η κυβέρνηση και τα μέλη των στρατιωτικών λιμενικών αρχών έχουν ορκιστεί επί τη αναλήψη των καθηκόντων τους να τηρούν τους νόμους του κράτους και να υπερασπίζονται την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, ερωτώνται οι κύριοι υπουργοί της κυβέρνησης αρμοδίως, γιατί δεν εφαρμόζονται οι νόμοι του ελληνικού κράτους και το σύνταγμα της χώρας στην προστασία των χωρικών μας υδάτων και του εντός αυτών εθνικού αλλιευτικού πλούτου της χώρας. Δεύτερον, γιατί επιτρέπεται στις τουρκικές ανεμότρατες να λειτουργούν ως κοινοί πειρατές που κλέβουν το ψωμί των Ελλήνων ψαράδων και καταστρέφουν το οικοσύστημα της εθνικής παράκτειας ζώνης. Τρίτον, μήπως θυσιάζεται και ο αλλιευτικός πλούτος των χωρικών μας υδάτων στα ήρεμα νερά σε εισαγωγικά της κυβερνητικής προπαγάνδας και στη διάσωση της κουρελιασμένης σε εισαγωγικά μετά το επεισόδιο της Κάσου Ελληνοτουρκικής Συμφωνίας των Αθηνών. Τέταρτον, προτίθεστε επιτέλους να εγκαταλείψετε την πολιτική της ήπιας διαχείρισης της τουρκικής αλλιευτικής πειρατείας, να συλλάβετε και να κατάσχετε όπως έχετε υποχρέωση βάσει των νόμων του κράτους, τουρκικό αλλιευτικό που παράνομα ψαρεύει στα χωρικά ύδατα, όπως γινόταν στο παρελθόν με άλλες ελληνικές κυβερνήσεις, στέλνοντας ουσιαστικά μήνυμα ότι δεν είναι ανεκτές τέτοιες πρακτικές, αλλά ταυτόχρονα και να ενισχύσετε το φρόνημα των ανακριτών του Ανατολικού Αιγαίου, αλλά και το κύρος της ελληνικής δημοκρατίας που προστατεύει αποτελεσματικά την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα. Ο ερωτών βουλευτής Πασόκ Λέσβου, Παρασκευαΐδης Παναγιώτης. Παναγιώτη, δεν σε ξέρω, έβγε, δεν ξέρω αν έκαναν άλλοι βουλευτές τέτοια ερώτηση, έβγε, τουλάχιστον εσύ αποδεικνύεις, τουλάχιστον εσύ, ότι ναι, υπάρχουν και κάποιοι βουλευτές που αντιλαμβάνονται σωστά το ρόλο και την αποστολή τους. Και ενώ συμβαίνουν αυτά στο Αιγαίο που λαιλατείται ο εθνικός ενάλιος πλούτος, πάμε να δούμε τι γίνεται στην πρωτεύουσα των Δωδεκανήσων, στη Ρόδο. 400 παρανόμως εισελθόντες αλλοδαποί στην Ελλάδα, τι να πούμε, ό,τι και να πεις, είναι ξένοι αλλοδαποί που εισήλθαν παράνομα στην Ελλάδα, χωρίς άδεια. Υπάρχει νόμος όταν έρχεσαι παράνομα που δεν εφαρμόζεται, οι οποίοι έχουν εγκατασταθεί στο κέντρο της Ρόδου, στην καρδιά της τουριστικής περίοδου. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Λέει δεν μπορούμε να τους διώξουμε, μόνο 50 την ημέρα μπορούμε να διώχνουμε προς τα κέντρα της Λέρο και της Κο. Είναι ήδη 400 στο κέντρο της Ρόδου, σύμφωνα με άρθρο της Δημοκρατικής της Ρόδου, ναι, της Δημοκρατικής, είναι άλλοι 200 που είναι δόθε κήθε, στέλνουμε 50, έρχονται 100, 150 κάθε μέρα. Συγγνώμη, αυτό δεν έπρεπε να βγει ένας υπουργός και να καταγγείλει την Τουρκία ως κράτος διακινητή? Η Τουρκία, το πιο αστυνομοκρατούμενο κράτος όλης της περιοχής. Είναι δυνατόν να μην ξέρει πότε φορτώνεται κάποιος να φύγει από τις ακτές για να έρθει στην Ελλάδα, στα ελληνικά νησιά? Απλά το ενορχιστρώνει το τουρκικό κράτος. Γιατί δεν το καταγγέλλεται? Γιατί δεν το καταγγέλλεται και καταστρέφεται τη χώρα? Και ξέρετε τι γίνεται? Εδώ άρθρο. Η Σουηδία, η χώρα η οποία θεωρείται το καταφύγιο κάθε διοκόμενου παγκοσμίως, η χώρα με το πιο ισχυρό νομικό καθεστώς που αφορούσε αιτούντες άσυλο. Ελάτε εδώ, σας προστατεύουμε. Το 2022 το 20% των κατοίκων της Σουηδίας, 10,6 εκατομμύρια, δηλαδή 2 εκατομμύρια και παραπάνω, ήταν κάτοικοι που δεν είχαν γεννηθεί στη Σουηδία. Ξένοι, τους κάναν Σουηδούς. Όμως τώρα έχει πρόβλημα η Σουηδία και δεν έχει να κάνει με την κυβέρνηση. Έχει να κάνει με τα πραγματικά δεδομένα. Προσέξτε. Ως αποτέλεσμα, κάποτε, όχι, ένα από τα ασφαλέστερα μέρη στην Ευρώπη κάποτε
ακόμα είναι μια ασφαλής χώρα συνολικά. Η Σουηδία έχει τώρα ένα από τα υψηλότερα κατά κεφαλήν ποσοστά θνησιμότητας από όπλα στην Ήπειρο. Έλα, Financial Times το άρθρο. Από τη δράση των συμμοριών. Και λέει τώρα, επειδή πήραν κάποια μέτρα, πηγαίνουν στη Δανία. Πάνε να διαλύσουν και αυτή τη χώρα. Και σήμερα η Βρετανική κυβέρνηση των εργατικών, που ακύρωσε τον προηγούμενο νόμο για τη Ρουάντα που θα τους στέλνανε τους ετούντες άσυλο, λέει θα πάρουμε μέτρα. Να κυνηγήσουμε τους διακινητές και να αυξήσουμε τις απελάσεις. Τι περιμένει η Ελλάδα? Περιμένει να οριμάσει όλη αυτή η κατάσταση. Όποιος θέλει μπαίνει μέσα. Να οριμάσει αυτή η κατάσταση με ή χωρίς εισαγωγικά. Να έχουμε τέτοια φαινόμενα και μετά να πάρετε μέτρα. Γιατί δεν καταγγέλλετε την Τουρκία ως χώρα διακινητή? Δώστε μία απάντηση. Τι άλλο θα μπορούσε να τη σταματήσει δηλαδή? Τι άλλο? Μόνο η καταγγελία. Και στην Κύπρο και στην Ελλάδα η Τουρκία είναι κράτος διακινητής. Καταγγείλτε την διεθνώς. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Ακούστε. Μετά από 50 χρόνια θυμήθηκε μία κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας, εμπροκειμένου του κυρίου Χριστοδουλίδη, και παρότι ασκείται κριτική και από εμάς για ορισμένα από τα πεπραγμένα του, εδώ μόνο χίλια έβγε μπορούμε να πούμε, που άρχισε να βάζει σε μία τάξη το ζήτημα της λαιλασίας των περιουσιών των Ελλήνων των κατεχομένων, που όποιος θέλει παίρνει κομμάτια, δεν ξέρω τι κάνουν εκεί με το ψευδοκράτος, πουλάνε σε ξένους, σηκώνουν πολυκατοικίες, σηκώνουν... Οι σφετεριστές λοιπόν άρχισε σιγά σιγά να γίνεται δουλειά στις εισαγγελίες, στις διοκτικές αρχές, έχουν συλλάβει και 3 ανθρώπους και επειδή αυτό έχουν φρενάρει οι σφετεριστές και οι ξένοι, σου λέει κάτσε ρε εσύ, μη φάω και κανένα διεθνές ένταλμα, βρεθώ και στην φυλακή. Αυτό το θεωρούν το ψευδοκράτος και οι άγκυρα ενοχλημένοι. Αυτό λέει δεν είναι μια κίνηση που συμβάλλει στο καλό κλίμα που απαιτείται για να, αν θέλετε να ξέρω εγώ. Δηλαδή αυτοί κρατούν 40.000 στρατό πάνω στο νησί, να εκτουρκίζουν τα κατεχόμενα, να φέρουν επίκους, να κάνουν εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και εγκλήματα πολέμου, να ετοιμάζονται να ανοίξουν την Αμόχωστο, γιατί αυτό διαβάζω τώρα, και όταν η Κύπρος παίρνει μέτρα για να προστατευτεί, κατηγορείται ότι χαλάει το κλίμα. Αλήθεια σας λέω, αν καθίσεις να τα σκεφτείς αυτά κανονικά, τρελαίνεσαι πραγματικά. Προσέξτε τώρα, έρχεται η Τούι, γερμανικός γίγαντας, η Κυπριακή Δημοκρατία έκανε κινήσεις καλής θέλησης. Άνοιξε τις συνοριακές πύλες και οι τουρίστες, οι επισκέπτες που πηγαίνουν στα κατεχόμενα από τις ελεύθερες περιοχές είναι περισσότεροι από τους επισκέπτες, τους τουρίστες που πηγαίνουν στα κατεχόμενα απευθείας, στην Τουρκία. Δηλαδή, είμαστε οι χρηματοδότες στην ουσία, αιμοδότες. Αυτό το θεωρούν ως κεκτημένος, λέει φέρε κι άλλα. Η Τούι λοιπόν, ένας γερμανικός ταξιδιωτικός γίγαντας, είπε αυτούς που στέλνουν στην Κύπρο 300 με 350.000 το χρόνο δεν θα κάνουν εκδρομές, ενώ μέχρι πέρυσι είχε εκδρομές στα κατεχόμενα. Τώρα λέει από 1 Σεπτεμβρίου νομίζω σταματάνε οι εκδρομές. Και σήκωσαν επανάσταση, σου λέει τι θέλετε, λέει πάλι θέλετε να μας καταστρέψετε οικονομικά. Δεν ξέρω αν το έκανε αυτό η Κυπριακή Δημοκρατία, αν το έκανε μπράβο της, διότι υπάρχει μία αρχαία ελληνική παροιμία που λέει «Τον δε πίπτη λόγος, πίπτη ράβδος». Άρα αυτά θέλουν οι Τούρκοι, δεν συμμορφώνονται, μέτρα. Και αυτά πρέπει να κάνει και η Ελλάδα. Ο κατευνασμός, που ορισμένοι θέλουν να μας πούν δεν είναι κατευνασμός, είναι συμβιβασμός. Συμβιβασμός ξέρετε τι είναι? Συμβιβασμός είναι όταν 2 χώρες έχουν διεκδικήσεις η μία από την άλλη, τότε έρχεται ο συμβιβασμός. Όταν μόνο μία χώρα έχει διεκδικήσεις και σου λένε να συμβιβαστείς, αυτό δεν λέγεται συμβιβασμός, αυτό λέγεται συνθηκολόγηση. Θα βρω το άρθρο του κυρίου Ιακημίδη, συμβούλου του ΕΛΙΑΜΕΠ, και θα το κάνω κριτική
πάντα καλόπιστη και τεκμηριωμένη. Πάντως αυτό είναι το θέμα του. Και υπάρχει ένα άρθρο του κυρίου Κώστα Μαυρίδη, ο οποίος λέει, δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε όλο, ότι λέει στην ουσία ότι η Ελλάδα με την τακτική της έναντι της Τουρκίας εξέθρεψε το θηρίο. Και λέει, κατηγορεί τον Καραμαλή που είπε η Κύπρος κοίται μακράν και λέει, έκτοτε η κατοχή της Κύπρου συνεχίζεται και η τουρκική πολιτική εκφοβισμού της Ελλάδας διευρύνθηκε με την διακήρυξη αιτίας πολέμου κάσους μπέλη σε περίπτωση που ασκήσει τα κυριαρχικά της δικαιώματα στο Αιγαίο, δηλαδή που κάνει χρήση ενός δικαιώματος από τα 6 στα 12 μίλια. Σε μια κατρακύλα δεκαετιών η Αθήνα δεν είχε ασκήσει τα κυριαρχικά της δικαιώματα στο Αιγαίο, ούτε νοτιοανατολικά της Κρήτης, ούτε έχει οριοθετήσει ΑΟΣ με την Κύπρο. Αντιθέτως, η Τουρκία αντέδρασε με το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο στην Ανατολική Μεσόγειο με επιδίωξη να αποκοπεί η Ελλάδα από την Κύπρο, όπου τώρα στην Κύπρο ζητεί 2 κράτη με στρατηγικό έλεγχο ολόκληρης της περιοχής. Παρ' όλα αυτά η Αθήνα συνένεσε πριν από περίπου 1 χρόνο στη διακήρυξη φιλίας με την Τουρκία, αλλά έκτοτε λόγω τουρκικών παρεμβάσεων διάφορα ελληνικά νησιά άρχισαν και αυτά να κίνται μακράν. Όχι μόνο η Κύπρος, και αυτά τα νησιά κίνται μακράν, λόγω αδράνειας της Αθήνας. Για παράδειγμα Καστελόριζο, Κάσους και τελευταία η Σάμος. Τα αλλιεύματα και όχι μόνο αυτά, και άλλα θα σας έχω κι άλλα. Χαρακτηριστικά στις εκκλήσεις αντιδημάρχου Δυτικής Σάμος στις αρμόδιες αρχές να σταματήσει η παράνομη αλληλεία μέσα στα χωρικά ύδατα, η απάντηση του κράτους ήταν εφευρετική. Οι παραβιάσεις εθνικών χωρικών υδάτων ονομάζονται διελεύσεις πλέον. Ρε, ο άλλος αφήγει απλώσει και ψαρεύει. Η αδράνεια της Αθήνας δεν έλυσε το πρόβλημα, αλλά εξέθρεψε το θηρίο. Και είναι η Αθήνα που παρέκαμψε το ευνοϊκό πλαίσιο των ευρωτουρκικών σχέσεων βάσει της διεθνούς και ευρωπαϊκής νομιμότητας. Και όσοι στην Αθήνα νόμιζαν ότι η εγκατάλειψη της Κύπρου θα χορτάσει το θηρίο, έπεσαν έξω. Η Τουρκία διεκδικεί πλέον το μισό Αιγαίο, 2 κράτη στην Κύπρο και άλλα πολλά. Ποιος μπορεί να αφυπνίσει την Αθήνα και τη Λευκοσία για να αποτραπεί νέα υποταγή? Η στρατηγική για αντιμετώπιση του τουρκικού θηρίου εδράζεται στο συνδυασμό του ευρωπαϊκού μας πλεονεκτήματος και στην κάθετη πανεθνική αμυντική αποτροπή, με πρώτο την απόφαση να προασπιστούμε κόκκινες γραμμές όπως επιβάλλει η λογική και ο ορθός λόγος. Λοιπόν, πάμε στις ΗΠΑ. Το συνέδριο είναι σε εξέλιξη των δημοκρατικών. Θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικό πολιτικό γεγονός. Μίλησε ο Biden, όπως είπαμε στη χθεσινή μας εκπομπή, ένα συγκινητικό λόγο, μαζί με την Κάμαλα Χάρις, ζήτησε να στηρίξουν τη Χάρις. Μίλησε ο Ομπάμα και ο Μπάρακ και η Μισελ, η γυναίκα του. Ο Ομπάμα είπε αρκετά πράγματα, θα σας πω 2-3 από αυτά που είπε. Η Δάδα πέρασε από τον Biden στη Χάρις. Τώρα εναπόκειται σε όλους μας να αγωνιστούμε για την Αμερική στην οποία πιστεύουμε. Και μη γελέστε. Θα είναι μάχη, κρίσιμη μάχη. Παρόλη την απίστευτη ενέργεια που μπορέσαμε να παράγουμε τις τελευταίες εβδομάδες, αυτός θα είναι ένας σκληρός αγώνας σε μια βαθιά διχασμένη χώρα, προειδοποίησε. Και όταν κάποια στιγμή γιουχάρανε και λέει, δεν θέλω να γιουχάρετε, ψηφίστε, μη γιουχάρετε. Ψήφο θέλουμε, λέει, όχι γιούχα. Η ιστορία θα θυμάται τον Τζο Μπάιντεν ως έναν πρόεδρο που υπερασπίστηκε τη δημοκρατία σε μια στιγμή μεγάλου κινδύνου. Επιτιθέμενος στον Τραμπ είπε, πρόκειται για έναν 78χρονο δισεκατομμυριούχο που δεν έχει σταματήσει να γκρινιάζει για τα προβλήματά του από τότε που κατέβηκε τη χρυσή κυλιόμενη σκάλα του, που έφυγε από πρόεδρος δηλαδή. Βλέπει την εξουσία ως τίποτα άλλο από ένα μέσο για τους δικούς του σκοπούς. Σκότωσε μια δικομματική συμφωνία για τη μετανάστευση που είχε προτείνει ο Biden, που θα βοηθούσε στην ασφάλεια των νότιων συνόρων μας, επειδή πίστευε ότι η προσπάθεια επίλυσης του προβλήματος θα έβλαπε την εκστρατεία του. Θα έβλαπτε. Δεν φαίνεται να τον ενδιαφέρει αν περισσότερες γυναίκες χάσουν τις αναπαραγωγικές τους ελευθερίες, καθώς αυτό δεν θα επηρεάσει τη ζωή του. Τότε βγήκαν τα γιούχα και είπε, μη γιουχάρετε, ψηφίστε.
και είπε ότι η Κάμαλα Χάρις θα εστιάσει στα προβλήματά σας και είπε ένα γεγονός που είχε γίνει όταν ήταν πρόεδρος: μετά την κρίση των στεγαστικών δανείων πίεσε εμένα και την κυβέρνησή μου να διασφαλίσουμε ότι οι ιδιοκτήτες σπιτιού θα έχουν μια δίκαιη διευθέτηση ως εισαγγελέας. Θα επικεντρωθεί στα προβλήματά σας, δεν θα υπηρετήσει μόνο τους δικούς της ψηφοφόρους, δεν θα τιμωρήσει όσους αρνούνται να λυγίσουν το γόνατο. Είπε για τον αντιπρόεδρο, τον υποψήφιο, ότι είναι ένας καλός, και αναφερόμενος στον αγώνα είπε: δεν θα είναι εύκολη υπόθεση, η δουλειά μας είναι να πείσουμε τους ανθρώπους ότι η δημοκρατία μπορεί πραγματικά να αποδώσει. Η Καμάλα το καταλαβαίνει αυτό και είπε για την Αμερική: όλες οι χώρες του κόσμου έχουν στραμμένο το βλέμμα τους στη ΣΥΠΑ. Ο υπόλοιπος κόσμος παρακολουθεί τι συμβαίνει στις προεδρικές εκλογές. Κανένα έθνος, καμία κοινωνία δεν προσπάθησε ποτέ να οικοδομήσει μια δημοκρατία τόσο μεγάλη και επικοινόμορφη όσο η δική μας στο παρελθόν. Τόνισε ότι ενώ οι ΗΠΑ δεν μπορούν να είναι οι αστυνομικοί του κόσμου ή να εξαλείψουν κάθε σκληρότητα και αδικία, πρέπει να είναι μια δύναμη για το καλό. Μπαράκ και οι πόλεμοι εδώ και εκεί. Αυτό πιστεύει η Καμάλα Χάρις και το ίδιο πιστεύουν οι περισσότεροι Αμερικανοί. Τώρα υπάρχει μια μελέτη, εγώ σήμερα την διάβασα, τώρα δεν μπορώ να σας την πω όλη, τι συμβαίνει με αυτές τις πολιτείες, τις swing states ή battleground states. Και λέει είναι οι πολιτείες, τον είπα, που παρουσιάζουν το πιο ευμετάβλητο και ρευστό εκλογικό αποτέλεσμα. Δηλαδή λέει, την είδα τη μελέτη, υπάρχουν ορισμένες πολιτείες που παραδοσιακά ψηφίζουν ρεπουμπλικάνους, 30. Είναι άλλες 19 που ψηφίζουν παραδοσιακά δημοκρατικούς. Τις τελευταίες 10 εκλογές προεδρικές δεν έχουν αλλάξει. Υπάρχουν και ορισμένες όμως που πότε από εδώ, πότε από εκεί και το αποτέλεσμα είναι μικρότερο των 3 μονάδων. Αυτές είναι οι κρίσιμες πολιτείες και αυτές κρίνουν και το αποτέλεσμα. Γιατί έχουν και πολλούς εκλέκτορες. Εάν συγκεντρώσει ο ένας 240 και άλλος 230, μέχρι να φτάσει στους 246 πόσοι είναι, περιμένει αυτή την πολιτεία. Μια πολιτεία μπορεί να κρίνει τις εκλογές. Γι' αυτό είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον ο τρόπος με τον οποίο και όποιος έχει την πλειοψηφία εκλέγει πρόεδρο, έτσι. Και λέει, οι πολιτείες που με βάση και τις εκλογές του 20 αλλά και τώρα τα αποτελέσματα τα δημοσκοπικά που θα κρίνουν το αποτέλεσμα είναι Αριζόνα, Τζόρτζια, Μίτσιγκαν, Πενσιλβάνια και Ουισκόνσιν. Εδώ λοιπόν θα γίνει το παιχνίδι, θα δούμε τις επόμενες μέρες δημοσκοπήσεις, να δούμε πώς και ποιος κερδίζει, τι κερδίζει, διότι το ξαναείπαμε, μπορεί σε πανεθνικό επίπεδο να παίρνει 52 η Χάρις και 48 ο Τραμπ ή το ανάποδο και να βγει αυτός που έχει το 48. Γιατί κέρδισε τις κρίσιμες πολιτείες. Υπάρχει μια εξέλιξη σήμερα, ο Κένεντι, ανεξάρτητος, που σε πανεθνικό επίπεδο παίρνει μέχρι και 15%, για ανεξάρτητο υποψήφιο είναι το μεγαλύτερο ποσοστό που έχει καταμετρηθεί, δημοσκοπικά, είπε ψηφίζω Τραμπ. Και ο Τραμπ είπε ότι αν έρθει μαζί μου εγώ θα τον χρησιμοποιήσω στην κυβέρνηση. Αυτό είναι μια εξέλιξη που μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα, αν και οι ψηφοφόροι, παρότι προέρχεται από τους δημοκρατικούς ο Κένεντι, η ρητορική του, η πολιτική του πλατφόρμα είναι πιο κοντά σε αυτήν του Τραμπ. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα πάρει από τους δημοκρατικούς, μπορεί να πάρει αναποφάσεις τους, μπορεί να πάρει φανατικούς δικούς τους να πάνε στον Τραμπ. Θα δούμε κατά πόσο, πάντως ότι θα ενισχύσει τον Τραμπ, αυτό να θεωρήσουμε βέβαιο. Να δούμε αν αυτή η ενίσχυση αν θα έχει καθοριστική σημασία για το τελικό αποτέλεσμα. New York Times. Ο πρόεδρος Biden έδωσε εντολή στις αμερικανικές δυνάμεις να προετοιμαστούν για πιθανές συντονισμένες πυρηνικές συγκρούσεις με τη Ρωσία, την Κίνα και τη Βόρεια Κορέα. Αυτό τώρα από πού προέκυψε? Είναι η στρατηγική, γιατί έχει γίνει κάτι από το Μάρτιο, νομίζω, έδωσε εντολή ένα μυστικό σχέδιο να αναπροσαρμόσει το πυρηνικό οπλοστάσιο οι ΗΠΑ για να αντιμετωπίσουν την αυξανόμενη πυρηνική απειλή της Κίνας. Και είχα μια αντίδραση από την Κίνα σήμερα. Αλλά αυτό
να το αναφέρουν οι New York Times, μήπως σχετίζεται με ενδεχόμενο πόλεμο Ισραήλ-ΗΠΑ εναντίον Ιράν. Μήπως, επαναλαμβάνω, δεν το ξέρω, θέλει ψάξιμο. Δεν διάβασα όλο το άρθρο στο New York Times, μόνο τον τίτλο και τη σύνοψη. Θέλει δουλειά, δεν πρόλαβα να το δω. Η Κάμαλα Χάρις συγκέντρωσε περίπου $500 εκατομμύρια για την καμπάνια της μέσα σε ένα μήνα, ανεβάζοντας το συνολικό ποσό που συγκεντρώθηκε μέχρι τώρα στο $1 δισεκατομμύριο. Όποιος έχει πολλά λεφτά γίνεται και πρόεδρος. Έχει μαζέψει πολλά λεφτά η Κάμαλα Χάρις. Η Μισελ Ομπάμα, την άκουσα στο βίντεο, εξέφρασε τη θέση του Δημοκρατικού Κόμματος για τη μετανάστευση στο συνέδριο στο Μίσιγκαν. Οι Αμερικανοί δεν έχουν δικαίωμα να αποφασίζουν ποιος μπορεί να εισέλθει στη χώρα τους. Κανείς δεν έχει το μονοπόλιο να είναι Αμερικανός. Κανείς. Σαν να λέει, όσοι μπορείτε μπείτε. Ο Ρόμπερτ Κένεντι, ώρα να στηρίξουμε τον Τραμπ. Ο Τραμπ μπορεί να φέρει τον Κένεντι Τζούνιορ στην κυβέρνησή του εάν κερδίσει τις προεδρικές εκλογές. Αυτό δήλωσε ο πρώην Αμερικανός πρόεδρος σε συνέντευξη στο CNN. Είπε ο Τραμπ ότι πάντα του άρεσε ο Κένεντι. Νωρίτερα αναφέρθηκε ότι ο ανεξάρτητος υποψήφιος συζήτησε με τον Τραμπ το ενδεχόμενο να στηρίξει την εκστρατεία του αρκετές ώρες πριν από την απόπειρα δολοφονίας. Αυτό γιατί μας το λένε τώρα, λέτε να έκανε μια σχέση. Οι ΗΠΑ στο πλαίσιο μιας νέας στρατηγικής της Αρκτικής σχεδιάζουν να επεκτείνουν σημαντικά την παρουσία τους στον Άποβορα, έτσι λέγεται. Έχουν σημαντικό μερίδιο λόγω της Αλάσκας. Η Αλάσκα φτάνει στο Βόρειο Πόλο. Νωρίτερα, που είμαστε, σύμφωνα με δημόσιες πληροφορίες, το Πεντάγωνο σχεδιάζει όχι μόνο να αυξήσει τη δραστηριότητα των ειδικών δυνάμεων στην Αρκτική, αλλά και να αυξήσει το στόλο παγοθραυστικών, να επεκτείνει τη χρήση μη επανδρομένων αεροσκαφών με τεχνητή νοημοσύνη και να εξυγχρονίσει τη διοίκηση αεροδιαστημικής άμυνας της Βόρειας Αμερικής. Η Γερμανία δεν θα αφήσει την Ουκρανία στο κενό. Εάν ο Ντόναλντ Τραμπ κερδίσει τις εκλογές της ΗΠΑ και δεν παράσχει στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία, η Γερμανία θα συνεχίζει να υποστηρίζει το Κίεβο. Χωρίς την αμερικανική βοήθεια, στο Κίεβο θα λείψει πραγματικά κάτι, αλλά θα ενθαρρύνει τους αναπομείναντες συμμάχους να συνεργαστούν ακόμα περισσότερο, δήλωσε ο Γερμανός αντικαγκελάριος και υπουργός οικονομίας Ρόμπερτ Χάμπεκ. Και πάμε στο τελευταίο μας θέμα, στη Ρωσία-Ουκρανία. Τα είπαμε για το Κούρσκ, ότι είναι μια σημαντική στρατιωτική επιτυχία της Ουκρανίας τακτικού χαρακτήρα. Δηλαδή δεν μπορεί να διακρίνει κανείς στρατηγικά ωφέλη από αυτή την επιχείρηση. Ασφαλώς αναδεικνύονται αδυναμίες και το πόσο ευάλωτο είναι το σύστημα Πούτιν από αυτή την ιστορία. Το έχω ξαναπεί, πώς είναι δυνατόν να συγκεντρώνεται ένα σώμα στρατού εκεί που δεν δικαιολογείται. Να συγκεντρώνεται ένα σώμα στρατού για να βοηθήσει να αντικαταστήσει τις δυνάμεις που μάχονται στα μέτωπα της Ανατολικής Ουκρανίας, που εκεί η αντικατάσταση είναι μια αρχή του πολέμου. Όποια μονάδα μάχεται, αποσύρεται, έρχεται καινούρια και αυτή που αποσύρεται κάνει αναπλήρωση απολειών, αναπλήρωση υλικού, ξεκουράζεται και μετά, αφού καθίσει κάνε 1, 2, 3 εβδομάδες, ένα μήνα, ξαναπάει στη μάχη. Άρα να μαζεύονται σε μια περιοχή 200-300 χιλιόμετρα μακριά από τα μέτωπα, και ξέρετε, δεν είναι μια μονάδα που μπορείς να την κρύψεις στα δάση. Μιλάμε για ταξιαρχεία μηχανοκίνητη, τεθωρακισμένα, για πάνω από 500 άρματα μάχης και τεθωρακισμένα μπήκαν. 12.000 άνδρες. Αυτά πώς δεν τα είδαν οι Ρώσοι? Δεν υπάρχουν μη επανδρομένα αεροσκάφη, δεν υπάρχουν δορυφόροι. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα λειτουργίας του συστήματος εξουσίας Πούτιν. Εκεί πιθανόν να είναι ευάλωτο. Άρα αναδείχθηκε αυτό, αλλά αυτό δεν παράγει στρατηγικού χαρακτήρα αποτελέσματα για την Ουκρανία. Δεδομένου ότι δεν έχει πολιτικούς στόχους. Τι θέλει να κατακτήσει έδαφος της Ρωσίας? Η Ρωσία θέλει να κατακτήσει έδαφος, είναι για αυτήν στρατηγικός στόχος. Η Ουκρανία θέλει, και αν τα κρατήσει, εάν έχει τέτοιο στόχο, μπορεί να τα κρατήσει
όταν θα κλείσουν τα μέτωπα της Ανατολικής Ουκρανίας. Δηλαδή, γράφεται ότι ένας από τους λόγους που το έκανε είναι να υποχρεώσει, να πανικοβάλει τους Ρώσους να αποσύρουν στρατεύματα από Προκόρσκ και το Ρέτσκ, να πάρουν μια ανάσα οι πιεζόμενες αμυντικές δυνάμεις της Ουκρανίας και έτσι να σταματήσει η προέλαση των Ρώσων εκεί για να πάνε να αντιμετωπίσουν τους Ουκρανούς. Δεν έγινε όμως αυτό. Οι Ρώσοι δεν απέσυραν δυνάμεις. Και όχι μόνο δεν απέσυραν, το Προκόρσκ εκενώθηκε, η πόλη και κάμια δεκαμεταριά χωριά πήραν εντολή εκένωσης, είναι λιγότερο από 10 χιλιόμετρα από την πόλη, που σημαίνει μια πιθανόν τις επόμενες μέρες να δούμε εξελίξεις, και στο Τορέτσκ πάνω πήραν τη Νιου Γιόρκ, χθες είναι μια πόλη που την ονόμασαν οι Ουκρανοί Νιου Γιόρκ και είναι στα προάστια του Τορέτσκ. Το Τορέτσκ είναι κρίσιμο για παραπάνω, είναι Κωνσταντίνευκα και μετά φτάσαν στο Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ που έχει απίστευτα κοιτάσματα κάτω, αυτό οι δίδυμες πόλεις. Το Προκόρσκ πάει στην Παυλόβκα και μετά Ντνίπρο και αποκόπτει τεράστιες εκτάσεις κάτω μέχρι τη Ζαπορίζια, οι οποίες αν αποκοπούν αυτές μπορεί να πέσουν αυτανδρες στα χέρια των Ρώσων. Άρα εκεί υπάρχει ένα ζήτημα. Παρόλα αυτά, επαναλαμβάνω, είναι ταπείνωση της Ρωσίας και του Πούτιν και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό αυτό που έγινε στο Κούρσκ, να δούμε τι αποτελέσματα θα παράγει προϊόντος του χρόνου και για την Ουκρανία και για την Μόσχα αυτή η κατάσταση. Τώρα, εκεί έχει ενδιαφέρον πραγματικά, εμφανίστηκε το 501 τάγμα πεζοναυτών του Ουκρανικού στρατού στο Κούρσκ, το οποίο έχει στην ιστορία του δύο μελανές σελίδες. Η μία είναι το 2014, στην Κριμαία, ήταν εκεί η έδρα του, παραδόθηκε άφτανδρος στους Ρώσους τότε. Για να δω ακριβώς τι έγινε. Λέει, όταν οι Ουκρανικές δυνάμεις υποχώρησαν από τη Χερσόνησο, μόλις 64 πεζοναύτες έφυγαν με τους Ουκρανούς τότε στην Κριμαία. Οι υπόλοιποι, ενδεχομένως εκατοντάδες, παρέμειναν οικειοθελώς στην Κριμαία και ουσιαστικά συντάχθηκαν με τους Ρώσους κατακτητές της Κριμαίας. Μπορεί να ήταν και Ρώσοι, δεν ξέρω. Να ένιωθαν ότι είναι Ρώσοι. Τώρα, το ίδιο τάγμα με τους 64 ανασυγκροτήθηκε και ήταν μία από τις δυνάμεις που υπερασπίστηκε τη Μαριούπολη όταν την περικύκλωσαν και την πολιόρκησαν οι ρωσικές δυνάμεις προπέρυσι. Εκεί λοιπόν 6 εβδομάδες πριν να πέσει η Μαριούπολη, αυτοί στην ουσία παραδόθηκαν στους Ρώσους. Χωρίς να συντονιστούν με τις άλλες Ουκρανικές δυνάμεις και χωρίς άδεια, περίπου 270 πεζοναύτες εγκατέλειψαν τις θέσεις τους και τα όπλα τους και παραδόθηκαν στους Ρώσους. Θέλουμε να αποφύγουμε τα θύματα και την αιματοχυσία, είχε πει στα ρωσικά κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ο υπουργός του 501 τάγματος πεζοναυτών Κωστιάντιν Μπεσμερτνίε. Μετά την παράδοση των Ουκρανών στρατιωτών. Έχω κουραστεί να βλέπω ανθρώπους να πεθαίνουν. Λοιπόν, από αυτούς που είχαν παραδοθεί, 20 πεζοναύτες μόνο επέστρεψαν στην Ουκρανία στο πλαίσιο ανταλλαγής αιχμαλώτων, 250 παραμένουν ακόμα στη Ρωσία. Το 501 λοιπόν ανασυγκροτήθηκε, το 2023 μπήκε στη μάχη, πολέμησε στη Χερσόνα, πολέμησε στο Χάρκοβο, στο Βοβτσάνκ και απέτρεψε την κατάληψη της πόλης από τους Ρώσους, δηλαδή πήρε την εκδίκησή του και τώρα πολεμάει στο Κούρσκ, προσπαθεί να σβήσει τις μελανές σελίδες που σας προανέφερα. Είχε ένα ενδιαφέρον αυτό, ιδιαίτερα για όσους ασχολούνται με τα στρατιωτικά. Τώρα, είχαμε χθες βράδυ και σήμερα, χθες βράδυ, την μεγαλύτερη επίθεση μη επανδρομένων αεροσκαφών από την Ουκρανία στην ίδια τη Μόσχα. Έκλεισαν τα αεροδρόμια στη διάρκεια της νύχτας, 3 αεροδρόμια έχει η Μόσχα, Βνούκοβο, Ντομοντέτοβο και Ζουκόφσκι. Έκλεισαν από τις 2.30 το πρωί μέχρι τις 6.30 το πρωί, ξανά άνοιξαν μετά τις 6.30. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, 11 μη επανδρομένα αεροσκάφη καταστράφηκαν στη διάρκεια της νύχτας πάνω από το έδαφος της ευρύτερης Μόσχας.
είχαμε 45 ουκρανικά και σε άλλες περιοχές. Στο Ροστόφ υπάρχει μια πυρκαγιά που έκανε πολύ σημαντική ζημιά σε αποθήκες καυσίμων. Ο Μετβέντεφ δηλώνει, ειδικά τώρα μετά την εισβολή στο Κούρσκ δεν υπάρχουν συνομιλίες με την Ουκρανία. Επίσης οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις δήλωσαν ότι εξουδετερώσαν ένα σύστημα S-300 στο Ροστόβ με πυραυλική επίθεση πιθανόν. Οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες, οι σύμβολοι του ΝΑΤΟ παρήχαν βοήθεια στις Ουκρανικές δυνάμεις στην επίθεσή τους κατά της περιοχής Κούρσκ. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι θα δημιουργηθούν οι ομάδες στρατευμάτων Μπελγκορόντ, Μπριάνσκ και Κούρσκ. Είναι τρεις περιφέρειες παραμεθόριες με την Ουκρανία. Τις είχαν χωρίς στρατιωτική διοίκηση, λέει τώρα θα γίνει τρεις στρατιωτικές διοικήσεις σε κάθε περιφέρεια για άμυνα. Το Πεντάγωνο των ΗΠΑ αναγκάστηκε να δικαιολογηθεί στον Ζελένσκι ως απάντηση στις εκκλήσεις του για επιτάχυνση των παραδόσεων όπλων. Ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Άμυνας, ο Ράιτνερ, είπε ότι ο Ουάσιγκτον συνεχίζει να εργάζεται προς αυτή την κατεύθυνση. Ο Ζελένσκι δεν πρέπει να αμφιβάλλει για την αμερικανική βοήθεια και οι Ουκρανοί πρέπει να υπερασπιστούν οι ίδιοι τη χώρα τους. Αυτό τώρα δεν κατάλαβα τι μήνυμα ήταν. Ο Σίρσκι έκανε μια παρουσίαση και είπε, είδα ένα χάρτη που παρουσίασε και λέει: οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις έχουν εκτοξεύσει 9.627 πυράβλους στην Ουκρανία από την αρχή της εισβολής. Η αεράμινα της Ουκρανίας κατέρριψε 2.429 από αυτούς. Επίσης εκτοξεύτηκαν 13.997 μη επανδρομένα αεροσκάφη, από τα οποία τα 9.272 καταρρίφθηκαν. Δηλαδή, η Ουκρανία κατάφερε να καταρρίψει το 30% των πυράβλων και το 66% των ρωσικών μη επανδρομένων αεροσκαφών. Το Αζερμπαϊτζάν υπέβαλε αίτηση ένταξης στους BRICS. Ο πρωθυπουργός της Ρωσίας, Μιχαήλ Μισούστιν, συναντήθηκε σήμερα με τον Κινέζο πρωθυπουργό Λι Τσιάνγκ, ο οποίος έφτασε στη Μόσχα για να συμμετάσχει στη 29η τακτική συνάντηση των αρχηγών κυβερνήσεων Ρωσίας και Κίνας. Είπαν ότι το 95% των συναλλαγών των δύο χωρών γίνεται με βάση το εθνικό νόμισμα. Υπάρχει ένα νομοσχέδιο που προβλέπει την απαγόρευση της Ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, δεν έχουμε χρόνο να το πούμε για σήμερα. Και αυτά, φτάσαμε στο τέλος της απόψινής εκπομπής, που ήταν και κοπιώδης, μάλλον μετά από κοπιώδης προσπάθειες φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.